Αυτό δουλεύει. Ψιτ. 1, 2, 3, 4. Ναι, οκ, δουλεύει. Και για να με ακούς, μάλλον έχει πάει κάτι πάρα πολύ καλά. Άσε με να μαντέψω. Βρήκες τον κωδικό και σκέφτηκες, τι να είναι πάλι αυτό. Πήρες το κινητό από κάποιον ή από κάποια από την οικογένειά σου ή και το δικό σου και τσουπ, βρέθηκα ξαφνικά στο ηχείο του κινητού σου. Σακ! Πρόσεξε τώρα τι θα γίνει. Θα κλείσεις τα υπέροχα μπιρμπιλωμάτικα ματάκια σου. Θα ξαπλώσεις κάπου αναπαυτικά. Θα βάλεις τη μουσική που σου αρέσει και θα δώσεις προσοχή μόνο σε αυτά που θα ακούς. Ναι, αν έχεις ακουστικά φορεσέτα, είναι μια πολύ καλή λύση. Αν όχι, μη σκάς. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Από τη μύτη, γιατί σε βλέπω. Και χαλάρωσε. Όλα θα πάνε καλά. Και τώρα που τα είπαμε όλα και τα συμφωνήσαμε, σας χαιρέτησα, δεν σας χαιρέτησα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μία ιστορία του ΚΔΑΠ Ειδικού Δημοτικού Σχολείου. Ναι! Κανονικά εδώ θα έπρεπε να ακούγονται τυπανοκρουσίες, έτσι τσιρίγματα, ουλά αυτά, αλλά το μπάτζετ μας ήταν περιορισμένο. Αστεία μόνο. Τέλος πάντων, πριν κάποιες μέρες, μπορεί και ώρες ή και εβδομάδες, ο χρόνος είναι κάτι πολύ σχετικό, πήρε στα χέρια σου μία λαμπάδα. Διακοσμημένη με ένα αρκούδι, αρκουδέλι, αρκουδάκι, τέντι μπέαρ, πες το πως θες. Μία λαμπάδα φτιαγμένη από εμάς για εσένα, με πολύ αγάπη και φροντίδα. Αυτό που ίσως δεν ξέρεις είναι ότι το αρκούδι που κράτησες στα χέρια σου έχει μια ιστορία να σου πει. Μπορεί να την ξέρεις, μπορεί και όχι. Κανονικά τώρα έπρεπε να πω μία φορά και έναν καιρό. Αλλά δεν είμαι πολύ σίγουρη αν πρόκειται για παραμύθι ή για κάτι που μου ψέλισαν ένα βράδυ καλοκαιριού κάτω από έναν ουρανό ξάστερο και μεγαλειώδη. Αμέτρητες φορές λοιπόν και ένα κάποτε γεννήθηκε σαν σκίτσο ένα αρκούδι διαφορετικό. Στην αρχή φορούσε καπέλο και μία μακριά καμπαρντίνα στο χρώμα της βροχής. Κρατούσε μία βαλίτσα, γιατί από την αρχή ήξερε ότι του αρέσουν τα ταξίδια και οι αναζητήσεις. Συνεχώς έψαχνε και ψαχνόταν. Μία γραμμή από εδώ, λίγο σβήσιμο από εκεί και λίγο χρώμα καφετί. Ίσως και μπεζουλί. Μήπως να γίνει κίτρινο ή κόκκινο ή θαλασσί. Θα γίνει λίγο απ' όλα ή και όλα ή και τίποτα. Εκείνο το βράδυ έγινε τα πάντα. Μία δόση αστερόσκονης, πολλά παιδικά χαμόγελα και αγάπη ήταν αρκετά για να γίνει αυτό που αργότερα θα έψαχνε. Ξέρεις, γεννήθηκε στην σκιτσοχώρα και με ένα άλμα μαγικό πέρασε στην παιχνιδοχώρα. Σίγουρα έχεις ακούσει για αυτήν. Είναι μέσα στο καλάθι ή και το κουτί ή και το σακί των παιχνιδιών σου. Ανάμεσα στα πρώτα σου μαθητικά παιχνίδια και στο χειριστήριο του PlayStation. Ναι, εκεί βρέθηκε το αρκούδι, που για εμένα είναι ο Μπουμπούρ, για εσένα απλώς ο Τέντι, για κάποιον άλλον ή για κάποια άλλη, η Αγλαΐτσα. Σε αυτή τη χώρα που λέτε περιπλανήθηκε πολύ. Ξεκίνησε από τη χώρα της Μπάρμπι, εκεί όπου όλα είναι ροζ και παραμυθένια και όλοι χαμογελούν και κάνουν ηλιοθεραπεία. Κοίταξε δεξιά, κοίταξε αριστερά και αμέσως κατάλαβε ότι το μακιγιάζ και τα μαλλιά ήταν κάπως άβολα για ένα αρκούδι τριχωτό και ανέμελο. Άσε που τα μαγιό τον στένευαν στη μασχάλη κάτω από το δεξιγόνατο. Όχι. Η ζέστη είναι αφόρητη, τα ρούχα μετριότατα και τα κρεβάτια θεόστενα. Για να μην τα πολυλογούμε, 2 ώρες ήταν αρκετές για να πάρει το βαλιτσάκι του και να φύγει. Από εκεί πήγε στη χώρα της χαμένης κάλτσας. Στην αρχή δεν μπορώ να πω, βρήκε τον εαυτό του. Βρήκε καινούρια ρούχα να φορέσει και μια κορδέλα κίτρινη, πορτοκαλί ή και χρυσή να δέσει στο λαιμό του σαν φιόγκο. Αχ, αυτή η χώρα! Πάντα τη θυμάται με νοσταλγία. Βέβαια, υπήρχε ένα
τόσο δα προβληματάκι. Εκεί όλοι και όλες κυκλοφορούσαν μόνοι τους και μόνες τους. Πόσο Netflix να δει και το έρμο το αρκούδι. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, πήρε το βαλιτσάκι του και έφυγε και από εκεί. Η επόμενη μέρα, μπορεί και ώρα, ή ίσως και δευτερόλεπτα, τον βρήκε στην χώρα της στροβιλιστής κλωστής. Εκεί, τι να σας λέω, όλα γύρω του γύριζαν. Σκέψεις, λέξεις, σχέσεις, όλα. Τι έκανε, τι δεν έκανε, τι μπορούσε να διορθώσει ή και να αλλάξει για πάντα. Όχι. Το για πάντα είναι βαριά κουβέντα. Θα μπορούσε για λίγο ίσως. Έτσι λοιπόν, στο γύρω όλοι και όλες, κατάλαβε ότι κάτι διαφορετικό και καινούριο μπορούσε να δοκιμάσει ή και να προτείνει στους φίλους του και στις φίλες του. Οι φίλοι του και οι φίλες του γίνανε μπάλες στρογγυλές και χνουδωτές. Ο καθένας και καθεμία κάτι καινούριο και διαφορετικό. Άλλος καφέ, άλλοι άσπροι, άλλοι μπορντό και άλλος θαλασσί. Και όλοι και όλες μαζί γίνανε μια παρέα πολύχρωμη, χρωματιστή και αχώριστη. Οι μέρες στη χώρα αυτή περνούσαν χαρούμενα και ανέμελα, ώσπου μία μέρα απλώς θεώρησαν όλοι και όλες μαζί ότι κάτι τους έλειπε. Απλώς δεν ήξεραν τι. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, πήρε το βαλιτσάκι του και έφυγε και από εκεί. Η ανατολή του ήλιου τους βρήκε στο μονοπάτι της χαντροχώρας. Σπίτια πολύχρωμα, άλλοτε στρογγυλά, άλλοτε τετράγωνα και τρίγωνα. Τα πάντα είχαν ένα συγκεκριμένο σχήμα. Για να φανταστείτε, ακόμα και ο ήλιος ήταν πολύπλευρος και χρωματιστός. Μία ήταν μπλε και μία πορτοκαλί. Εκεί το αρκουδάκι και η υπέροχη αρκουδοπαρέα περιπλανήθηκαν πολύ. Μία εδώ, μία εκεί. Τα χρώματα τους είχαν πάρει τα μυαλά και νέες προοπτικές ανοίγονταν μπροστά τους. Στο μαγαζί που λέτε των καπέλων υπήρχε ό,τι καπέλο περνούσε από την φαντασία σου. Ένα καπέλο καραμελένιο, ένα κλασικό ψάθινο και ένα τσιχλένιο. Και να σου τα stories και να σου και οι selfies. Ανάμεσα στο τρίτο και στο τέταρτο story, το μάτι έπεσε σε εκείνο το μοναδικό, το ανυπέρβλητο, το υπερσυγκλό. Ένα ξύλινο καπέλο, μουρλια. Ήθελαν τόσο πολύ να το φορέσουν. Μόνο που υπήρχε ένα τόσο δα προβληματάκι. Το καπέλο ήταν μικρό. Όχι. Ό,τι και να φανταστείτε είναι πάρα πολύ λίγο. Το καπέλο ήταν μικρό. Σκεφτόντουσαν και ξανασκεφτόντουσαν τι θα γίνει. Μήπως να το βάλουν για μάτι, μήπως να το βάλουν για αυτή. Το βρήκαν. Θα το βάλουν για μύτη. Ναι, τώρα θα μυρίζουν 3 φορές καλύτερα. Εν τέλει, το αρκουδάκι και η αρκουδοπαρέα του πήγαν από εδώ, πήγαν από εκεί και δέθηκαν όλοι και όλες μαζί. Κάνανε φιλίες πολλές που αντέξανε στον χρόνο κάποιες από αυτές. Όλα πήγαιναν υπέροχα, μα κάτι έλειπε ακόμα. Το σκέφτηκαν πολύ, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ώσπου ο δρόμος τους έβγαλε μπροστά από μία παιδική χαρά. Ήταν όλα τόσο όμορφα. Συνδύαζαν όλα αυτά που είχαν ζήσει. Χρώματα, φωνές, νέοι φίλοι και νέες φίλες. Ναι, αυτό ήταν. Τους έλειπε το παιχνίδι. Η ανεμελιά, το γέλιο και το χαμόγελο των παιδιών. Σκέφτηκαν πως όλοι και όλες μαζί ήθελαν να κρυφτούν μέσα σε αυτό το γέλιο των παιδιών που ξεφαντώνουν, να γίνουν το αγαπημένο τους παιχνίδι, η πρώτη τους καλημέρα
και η αγκαλιά τους για καληνύχτα. Έτσι, αφού τα Χριστούγεννα είχαν περάσει, πήραν τη βαλιτσούλα τους και κρατήθηκαν δυνατά, πολύ δυνατά, από τη λαμπάδα που κράτησε στα χέρια σου. Αυτή ήταν λοιπόν η ιστορία ενός μικρού αρκουδιού που γύρισε όλο τον κόσμο μέσα σε μία εβδομάδα, και είναι σίγουρο πως ακόμα πολλά ταξίδια ανοίγονται μπροστά του, είτε πραγματικά είτε φανταστικά. Είμαστε σίγουρες ότι θα γίνει ο καλύτερός σου φίλος, η καλύτερη σου φίλη. Θα σε ακούει και θα σε καταλαβαίνει. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να το αγαπάς, όπως και να είναι, ό,τι και να είναι. Άλλωστε αυτό που όλοι και όλες χρειαζόμαστε είναι η αγάπη και μία αγκαλιά για καληνύχτα. Να σας προσέχετε, να σας αγαπάτε και να πηγαίνετε πάντα προς το φως. Καλό Πάσχα!